Κυρίε και κύριοι, καλησπέρα σα. Είμαστε πάλι κοντά σε αυτό το Σαββατόβραδο. Καλησπέρα σα. Χαίρετε και από μένα. Μαζί με την Όλα και με τον Γιάννη και με ένα πάρα πάρα πολύ ωραίο θέμα που θα μα πάει σε χώρου πολύ ωραίου. Χώρου διαστήματο, χώρου τη μουσική, χώρου τη αναζήτηση. Πριν από 4 μέρε έφτασε στα χέρια μου ένα φάκελο από το Βερολίνο. Με ένα γράμμα. Χωρίς υπογραφή. Ήταν από μια ομάδα Ελλήνων που μελετήσανε τη μυθοδία του Βαγγέλη Αθανασίου. Μου γράφουνε, καταφέραμε μετά από αρκετή προσωπική προσπάθεια να αποκωδικοποιήσουμε το μήνυμα των στίχων της μουσικής παράστασης «Μυθοδία» που εκτελέστηκε τον Ιούνιο του 2001 από τον διάσημο Έλληνα συνθέτη Βαγγέλη Αθανασίου. Καταφέραμε όχι μόνο να βρούμε τους στίχους, αλλά να τους αναλύσουμε και μάλιστα να ανακαλύψουμε ένα πολύ σημαντικό κρυμμένο μήνυμα μέσα σε αυτούς. Μου γράφουν λοιπόν οι φίλοι από τη Γερμανία, που είναι μια ομάδα που είναι και στην Ελλάδα. Η ταυτότητά μας δεν έχει καμία σημασία, αφού δεν αναζητούν προσωπική δημοσιότητα. Η μυθοδία μέσα στους στίχους της κρύβει όχι μόνο το περιεχόμενο μιας ελληνικής τελετής επίπεδου ελευσινίων μυστηρίων, με δέηση σε αρχαίες θεϊκές δυνάμεις, αλλά και ένα βαθύτερο νόημα που αγγίζει πολύ σοβαρά θέματα, όπως το 2012 μια παρέμβαση που προσφάτως αναφέρατε στην εκπομπή σας, αλλά και γεγονότα που μέλη να συμβούν και, το ποια θα πρέπει να είναι η στάση των Ελλήνων απέναντι σε αυτά. Στο γράμμα αυτό υπήρχαν και δύο DVD, δύο δισκάκια. Όπως το έπαρε, DVD. Καταπληκτικά. Όλη στην αυλία του Παθανασίου, οι ήχοι που ακούγονται, η μετάφρασή τους και η εξήγηση των λέξεων. Πραγματικά είναι ένα μοναδικό ταξίδι που θα κάνουμε μαζί σήμερα το βράδυ. Διαφημιστικό διάλειμμα, λίγο λεπτό και ξεκινάμε. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι τώρα να ξεκινήσουμε το πολύ όμορφο ταξίδι μας αυτό το βράδυ στον χώρο της μουσικής, του Βαγγέλη Αθανασίου, του διαστήματος και των μυστηρίων. Κυρίες και κύριοι, μυθοδία, Ιούνιος του 2001 και εκεί πέρα αρχίζουν πλέον και λειτουργούν πάρα πολλά. Η NASA, που χρηματοδοτεί σε ένα μεγάλο της κομμάτι αυτή την εκδήλωση, την παγκόσμια εκδήλωση του Βαγγέλη Παθανασίου, γιατί άραγε, για να στείλει ένα μήνυμα στο διάστημα, επίκληση στον Δία, ποιον Δία όμως, και τι συμβολίζει ο Δίας κατά τον Αθανασίου. Ένα σενάριο που λέει ότι η μουσική και το μήνυμα με τους στίχους που θα ακούσετε σήμερα κλειδώθηκε, γράφτηκε σε ένα σκληρό δίσκο και μπήκε μέσα σε ένα δορυφόρο που κυκλοφορεί στο διάστημα, μεταφέροντας αυτό το μήνυμα σε κάποιους πολιτισμούς εξωγήινους, μήπως και τον ακούσουν και δουν ότι κάποιοι υπάρχουν σε μια γωνιά του σύμπαντος, σε μια γωνιά του γαλαξία μας, η Γη δηλαδή, και τους στέλνουμε ένα μήνυμα. Ωραία πράγματα που θα κουβεντιάσουν σήμερα και με τους καλεσμένους μας. Πάμε να δούμε περίπου πώς θα κινηθούμε όμως.
μυστικό μήνυμα της μυθοδίας. Ένας γρίφος λύνεται μετά από 8 χρόνια. Γιατί η NASA χρηματοδότησε τη μυθοδία. Επίκληση σε αρχαίους θεούς, η περίεργη στίχη. Πώς ταξιδεύει τώρα η μυθοδία στο διάστημα. Μηνύματα από δορυφόρους σε άλλους πολιτισμούς. Όλα αυτά τα θέματα που θα τα ζήσουμε, τα κουβεντιάσουμε με τους καλεσμένους μας, που είναι η κυρία Μαρία Τζάνη. Καλησπέρα, κυρία Τζάνη. Καλησπέρα. Έχουμε καιρό να σας δούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπουμε και πάλι κοντά μας. Και δική μου χαρά. Η κυρία Τζάνη, καθηγήτρια κοινωνιολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δίπλα σε ένας άλλος φίλος μας, της εκπομπής μας και καθηγητής επίσης της αστροφυσικής αυτός, ο κ. Χρήστος Γούδης. Καλησπέρα, κύριε Γούδη. Καλησπέρα. Δίπλα από τον κύριο Γούδη, ένας άλλος φίλος, κοινός και στην εκπομπή μας, είναι ο Στράτος Ζόζολου. Γεια, Στράτο. Καλησπέρα. Μόλις τώρα τελείωσε από την παράσταση και ήρθε. Ναι. Δέχοντας. Και ο έσχατος της παρέας είναι ο κύριος Δημήτρης Λέκας. Καλησπέρα, κύριε Λέκα. Καλησπέρα. Μαθηματικός, μουσικός, καθηγητής στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Τηλέφωνο εκπομπή 57-07-900 και νομίζω ότι, κυρία Όλγα, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Να μπούμε στο δικό μας διαστημόπλαιο και να βγούμε. Ακριβώς. Στο διάστημα. Να διευκρινίσουμε από την αρχή κάτι. Ότι η NASA έχει προγραμματίσει να κάνει μια αποστολή στον Άρη. Επιλέγει να γίνει συναυλία της μυθοδίας προκειμένου να συνοδευτεί συγκεκριμένη αποστολή. Να στείλουμε ίσως ένα μουσικό μήνυμα σε κάποιον άλλον πλανήτη. Το περίεργο στην όλη υπόθεση είναι ότι θα κόστιζε πάρα πολύ η συγκεκριμένη συναυλία και παρόλα αυτά, παρόλο δηλαδή που τη χρηματοδότησε εξ ολοκλήρου η NASA, επιλέγει την Ελλάδα και συγκεκριμένα τη στήλη Ολυμπίου Διός. Δεν τη χρηματοδότησε εξ ολοκλήρου η NASA, ήταν και το Υπουργείο Πολιτισμού. Σε πολύ μεγάλο βαθμό ήταν από την NASA σαν χρηματοδότηση, έχετε δίκιο. Επιλέγουν ωστόσο την Ελλάδα προκειμένου να στείλουν αυτό το μουσικό μήνυμα. Πάμε. Προκαλεί εντύπωση, ας δούμε το λόγο. Ιουνίου 2001. Στήλες Ολυμπίου Διός. Το καλοκαίρι του 2001 δόθηκε στον χώρο των στυλών του Ολυμπίου Διός μία συναυλία του διάσημου Έλληνα συνθέτη Βαγγέλη Παπαθανασίου. Από τότε πολλά ερωτηματικά έχουν τεθεί από την κοινή γνώμη αλλά και την επιστημονική κοινότητα, τα οποία θα προσπαθήσουμε να διασαφηνίσουμε σε αυτό το βίντεο. Ας πάμε όμως λίγους μήνες πιο πίσω. Η Υπηρεσία Διαστήματος των Ηνωμένων Πολιτειών, ή αλλιώς NASA, αναθέτει στον Έλληνα συνθέτη τη σύνθεση της μουσικής, η οποία θα πλαισίωνε και θα γινόταν μέρος μιας νέας διαστημικής αποστολής στον πλανήτη Άρη, με την ονομασία Mars Odyssey, που θα είχε ως σκοπό την έρευνα για ανακάλυψη τυχόν στρωμάτων πάγου κάτω από την επιφάνεια του κόκκινου πλανήτη, κάτι που θα σήμαινε αυτόματα την πιθανότητα ύπαρξης ζωής. Όμως, πριν ακόμα επιβεβαιωθεί η συναυλία από το τότε Υπουργείο Πολιτισμού και μέσω θύελλας αντιδράσεων από πολλούς καλλιτέχνες του ελληνικού στερεώματος, μιλώντας για υπέρογκα ποσάδα πανών και πιθανή καταστροφή των αρχαίων μνημείων, η συναυλία αρχικά αναβλήθηκε και τέλος ματαιώθηκε. Τότε επενέβη η NASA και μέσω της Αμερικανικής κυβέρνησης ανέλαβε την πλήρη χρηματοδότηση της συναυλίας. Το Υπουργείο Πολιτισμού ένταξε την προσπάθεια στα πλαίσια της Πολιτιστικής Ολυμπιάδας. Από τον καλλιτεχνικό χώρο της Ελλάδος, πολλοί μίλησαν με κακεντρεχή σχόλια απέναντι στην ελληνική πολιτεία που επέτρεψε την πραγματοποίηση της συναυλίας και μάλιστα σε ένα τέτοιο χώρο σπουδαίας αρχαιολογικής σημασίας. Από την άλλη, για τις οικονομικές δαπάνες που ποτέ ως τότε δεν είχαν διατεθεί για κάποιο εχώριο καλλιτέχνη με χρόνια προσφοράς στην ελληνική σκηνή. Η NASA εγκατέστησε πίσω από τις υπάρχουσες κολόνες του ναού ένα τεράστιο λευκό πανί για προβολή εικόνων στη διάρκεια της συναυλίας,
ενώ ένα ειδικά διαμορφωμένο ξύλινο πάτωμα στήθηκε ακριβώς κάτω από τη βόρεια πλαενή πλευρά του δαπέδου του ναού, χώρος που χρησιμοποιήθηκε για την τοποθέτηση της ορχήστρας και για τις δύο διάσημες σοπράνο που θα εκτελούσαν το μελωδικό τμήμα της συμφωνίας, την Kathleen Battle και την Jessie Norman. Επίσης, δύο ειδικά διαμορφωμένες σειρές καθισμάτων αυτιθεατρικού τύπου στήθηκαν ακριβώς μπροστά από την ορχήστρα για τους δεκάδες θεατές. Πίσω από το λευκό πανί, η NASA τοποθέτησε ενισχυτές και συσκευές καταγραφής και εκπομπής σήματος. Την ώρα της τελετής γινόταν τόσο η εγγραφή για την παραγωγή του CD, όσο και η αποστολή της μουσικής στο διάστημα. Η μυθοδία μετά την παγκόσμια προβολή της προκάλεσε ποικίλα σχόλια. Πέρα από το θαυμασμό τους για τη μαγεία της μουσικής παράστασης, πολλοί στάθηκαν σε διάφορα ερωτήματα που γέννησε αυτή η συναυλία. Για ποιο λόγο η NASA δαπάνησε περίπου 6 εκατομμύρια ευρώ για την πραγματοποίηση μιας τέτοιας συναυλίας? Για ποιο λόγο γινόταν αποστολή σήματος στον Άρη, ενώ θεωρητικά πρόκειται για έναν πλανήτη από πέτρα χωρίς ίχνο ζωής? Γιατί η συναυλία πραγματοποιήθηκε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στο ναό του Ολυμπίου Διός, κάτι που δεν συνέβη ποτέ στο παρελθόν και σε κανένα παρόμοιο αρχαιολογικό χώρο? Γιατί επιλέχθηκε ελληνική σύνθεση και όχι κάποια σύνθεση από άλλη χώρα? Ένα είναι βέβαιο, πως η NASA για πρώτη φορά μας αποκαλύπτει τις καλλιτεχνικές της ευαισθησίες. Τα πιο σημαντικά ερωτήματα, ωστόσο, προέκυψαν αμέσως μετά το τέλος της συναυλίας. Πολλοί μίλησαν για τελετή και όχι για μια απλή μουσική παράσταση. Στα ερωτήματα που γέννησε η μυθοδία, προστέθηκαν απορίες σχετικά με το περιεχόμενο των λόγων τόσο των δύο σοπράνο όσο και του χορού. Υπήρχαν στίχοι? Και αν όντως υπήρχαν, γιατί εμφανίζονται φράσεις και λέξεις στα αρχαία ελληνικά? Γιατί επαναλαμβάνονται ακούσματα όπως «δια έλα»? Για ποιο λόγο οι εικόνες που επιλέχθηκαν να σταλθούν στον Άρη, εικόνες όπως η πρωτομή του Δία, της Ίσιδος, του Ομήρου, του Απόλλωνα, εικόνες της Μινωικής Κρήτης, του Αγαμέμνονα, της αρχαίγονης θεάς Εκάτης, παραστάσεις από Αγία με τον Οδυσσέα και τις Ειρήνες, φτερωτά άρματα και αγάλματα με τα χέρια του σε στάση Κησίας, ήταν αποκλειστικά ελλάνια δημιουργήματα? Λοιπόν, με το αποψινό βεβαίως θέμα θα έπρεπε να έχουμε κάτι που να συνοδεύει εσάς από το σπίτι. Άρα λοιπόν για εσάς έχουμε ένα ιδιαίτερο δώρο, ένα τηλεσκόπιο και βεβαίως το ένα mini laptop. Για να τα διεκδικήσετε απόψε, στέλνετε ένα γραπτό μήνυμα γράφοντας τη λέξη πύλη, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή του μηνύματος αυτό στο 54010. Επαναλαμβάνω, ένα mini laptop και ένα τηλεσκόπιο, το οποίο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να διακρίνετε τα άστρα από εδώ από τον όμορφο πλανήτη της Γης. Για το επόμενο λοιπόν επεισόδιο των πυλών του Ανεξήγητου, το επόμενο Σάββατο, έχουμε ένα ιδιαίτερο θέμα λοιπόν για σας. Ένα θέμα που ανοίγει νέους δρόμους στον χώρο του μεταφυσικού. Για να ζήσετε λοιπόν αυτές τις μοναδικές στιγμές, δηλώστε τώρα συμμετοχή στο 210-5707-900 ή στο email piles@alter.gr. Και από Δευτέρα στο τηλέφωνο 210-5707-852 και στο fax 210-5707-955. Το τηλεσκόπιο είναι εκεί πέρα στην γωνία. Είναι πάρα πολύ ωραίο δώρο. Κάτι μου λέει, θα το πάρεις και θα φύγεις απόψε. Είναι ένας μικρός αρίσταρχος είναι, κύριε Γούδη. Τι έγινε τον αρίσταρχο, θα μου τα πείτε μετά την ώρα τι έγινε. Θα σας τα πω μετά. Περιμένουμε ακόμα να μπει Γενικός Γραμματέας στο έρευνα της τεχνολογίας. Ξέρετε, ακόμα δεν έχουμε πού να διαμαρτυρηθούμε. Οπότε περιμένουμε. Να δούμε πώς θα μπουν αυτοί οι Γενικοί Γραμματείς, μας έχουν πεθάνει. Το λέω αυτό γιατί έχει γίνει μια πάρα πολύ σοβαρή και σημαντική δουλειά από την ομάδα του κυρίου Κούδη και πάνω στο Χελμό. Στο Χελμό. Έχουν δημιουργήσει το αστεροσκοπείο με, το, με ένα, τον αρίσταρχο. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο τηλεσκόπιο. Αστεροσκοπείο στην υπηρετική Ευρώπη. Και έχουν παγώσει οι επιχορηγήσεις οι κρατικές, τα κονδύλια, τα γνωστά. Ό,τι προσπάθεια καλή γίνεται, σκοντάφτει πέρα πάνω. Δίνουν τα εκατομμύρια σε διάφορες ιδίες. Έτσι, ναι, εκεί που είπατε. Θέλω να πω. Σε διάφορα από εκεί εκδηλώσεις που γίνονται
Και εδώ πέρα που πάει να γίνει μια προσπάθεια να έχουμε ένα μεγάλο, πολύ σημαντικό τηλεσκόπιο στην Ελλάδα για τις έρευνες, εκεί πέρα κοπήκαν οι επιχορηγήσεις. Να δούμε τώρα μέσα να μπει ο Γενικός Γραμματέας τι θα γίνει. Λοιπόν, να συνεχίσουμε λίγο την προσέγγιση μας. Αν και στο παρελθόν έχουμε ξανασχολιάσει τη μυθοδία, αυτή η εκπομπή είναι μια ιδιαίτερη εκπομπή, γιατί έγινε μια προσπάθεια αποκρυπτογράφησης των στίχων της μυθοδίας. Και να πω εδώ πέρα, να σου πω ένα για μισό λεπτό, να πω ότι ό,τι θα δείτε και ό,τι βλέπετε, ένα μεγάλο, αυτό που είδατε δηλαδή και αυτό που θα δείτε ίσως μετά από λίγο, είναι όλα από την εργασία, από την έρευνα που μου στείλανε από το Βερολίνο αυτή η ομάδα των Ελλήνων, που από ό,τι καταλαβαίνω είναι μέσα βαθύτατοι γνώστες της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, διότι θα δείτε πώς αποκωδικοποιούν λέξεις από τη μυθοδία. Είναι άνθρωποι που ξέρουν πάρα πολύ καλά τη σύγχρονη τεχνολογία, διότι έχουν περάσει μέσα από κομπιούτερ όλες. Επεξεργασία ήχου. Έχουν επεξεργαστεί ήχο για να απομονώσουν τους περιττούς ήχους και να κρατήσουν αυτούς που πρέπει να κρατήσουν για να καταλάβουμε τι λένε στη μυθοδία. Και οι άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονται, είναι ένα τρίγωνο μεταξύ Σουηδίας, Γερμανίας, Ελλάδας, μία ομάδα ολόκληρη η οποία δεν θέλει και να εμφανιστεί. Συνεχίζουμε λοιπόν και σας λέμε το εξής. Στο παρελθόν δημιουργήθηκε μια ομάδα η οποία επιχείρησε να αποκωδικοποιήσει τους στίχους, αν βεβαίως αυτοί υπάρχουν, μέσα στη μυθοδία. Αυτός λοιπόν που το ξεκίνησε ήταν ο Εχετλέος. Έτσι λοιπόν πήραν τους στίχους, άρχισαν να τους αποκωδικοποιούν και προσπαθούμε να δούμε τελικά εάν υπάρχει κάποιο μεταφυσικό μήνυμα μέσα στους στίχους αυτούς της μυθοδίας. Την ημέρα της κανονικής συναυλίας, την 28 Ιουνίου του 2001, συνέβαινε παράλληλα με την εκτέλεση της Μουσικής Συμφωνίας και ένα επίσης ιδιαίτερο φαινόμενο. Ο πλανήτης Άρης θα εμφανιζόταν στο πεδίο όρασης των θεατών στο ναό του Ολυμπίου Διός στην Αθήνα από τις 19.30 ως τις 4.38 της επόμενης μέρας, ενώ παράλληλα κανένας άλλος πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος δεν ήταν ορατός στο ίδιο χρονικό διάστημα. Δύο χρόνια μετά εμφανίζονται στο διαδίκτυο σε διάφορα φόρουμ οι πρώτες αναφορές για την ύπαρξη στίχων και αρχίζουν προσπάθειες έβρεσής των. Ένας Έλληνας χρήστης με ψευδώνυμο Εχετλέος πραγματοποιεί την πρώτη παγκοσμίως προσέγγιση των στίχων και παρουσιάζει το πρώτο movement μαζί με στίχους. Λίγους μήνες αργότερα και μετά από αρκετό προσωπικό κόπο και ώρες εργασίας και ανάλυσης της συναυλίας με επαγγελματικά προγράμματα επεξεργασίας ήχου μέσα από ηλεκτρονικό υπολογιστή, ο Εχετλέος παρουσιάζει σε προσωπική του ιστοσελίδα τη μυθοδία με στίχους. Διάφοροι εντός εισαγωγικών οι δήμονες ξεκινούν τραγελαφικές προσπάθειες ερμηνείας των στίχων και εμφανώς επηρεασμένοι από συνωμοσιολογικές θεωρίες συνδέουν τη συμφωνία με πιθανές εξωγήινες υπάρξεις για χθιστικές καταβολές και μεταφυσικές δραστηριότητες. Εκπομπές στην τηλεόραση και αφιερώματα τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό προσπαθούν να αποκαλύψουν τι κρύβεται από πίσω. Αλλά πίσω από το φάσμα των θεωριών συνωμοσίας ή εξωγήινης ζωής, η ουσία του έργου ποτέ δεν προσεγγίζεται. Το 2007 πραγματοποιείται η πρώτη παγκοσμίως προσπάθεια σοβαρής και επιστημονικώς τεκμηριωμένης ερμηνευτικής ανάλυσης των στίχων από έναν χρήστη του διαδικτύου που υπογράφει την προσπάθειά του ως πελασγός και την αναρτά στην ιστοσελίδα του Εχετλέου. Το αν η θεωρία ύπαρξης στίχων στη μυθοδία αληθεύει ή όχι, δεν μπορεί κανείς να το πιστοποιήσει, ίσως μόνο ο ίδιος ο συνθέτης, αν και αρνείται να πάρει ξεκάθαρα θέση. Όσο δεδομένο κι αν προτείνεται από διάφορες πηγές πως όλα αυτά είναι αποκοίημα της φαντασίας και τίποτε δεν υφίσταται στην πραγματικότητα, το ίδιο πιθανό είναι όλα αυτά τα θέματα να διαθέτουν μια ισχυρή δόση αλήθειας. Άλλωστε, κανείς δεν μπορεί να πει με σαφήνεια αν έχει δίκιο ή άδικο. Μπορεί όμως μέσα από μια διαδικασία που στηρίζεται σε λογικά επιχειρήματα και σαφή βήματα να προσπαθήσει να αποδείξει την εγκυρότητα αυτών που ισχυρίζεται, πως δηλαδή και στίχοι υπάρχουν και νόημα έχουν και ακριβώς ποιο είναι το νόημά τους. Όλα αυτά θα επιχειρήσουμε να τα απαντήσουμε μέσα από την αποκρυπτογράφηση των στίχων και από μια ερμηνευτική προσέγγιση συνδυάζοντας ήχο, εικόνα και σχόλια, προσπαθώντας μέσα από επαγγελματική δουλειά να ανακαλύψουμε όσο το δυνατόν περισσότερο την αλήθεια. Απόψε διεκδικείτε ένα πολύ ιδιαίτερο δώρο, ένα τηλεσκόπιο και βεβαίως ένα mini laptop. Για να το κάνετε αυτό
Γράφετε ένα μήνυμα από το κινητό σας με τη λέξη πύλη, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή του μηνύματος αυτού στο 54010. Σε λίγο, κυρίες και κύριοι, σε πολύ λίγα λεπτά θα αρχίσει αυτή η επαφή με τη μαγική μουσική του Βαγγέλη Παθανασίου για τη Μυθοδία. Και εκεί πέρα θα ανακαλύψουμε και τα μηνύματα από τους στίχους του. Πρέπει να σας πω το εξής, ότι πριν από περίπου 20 χρόνια, 25 χρόνια, εποχή ρεπόρτες μιλάω τώρα, ρεπόρτες, Δημαράς, Λιάννης Χαρδαβέλας, είχαμε κάνει ένα θέμα με τον Βαγγέλη Παθανασίου. Είχα πάει λοιπόν εγώ στο Λονδίνο, στο στούντιο του Παθανασίου. Τότε μου είχε πει, από τότε, είχε την αγωνία να κάνει ένα έργο μουσικό με επάνω στην αρχαία ελληνική ιστορία. Με ήρωες τους 12 θεούς του Ολύμπου. Για όσους δεν ξέρουν, πρέπει να πω ότι ο Βαγγέλης, γιατί έτσι είναι περισσότερο γνωστός στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, πέρα από ότι είναι ένας μοναδικός, θα έλεγα, καλλιτέχνης, πάρα πολύ σημαντικός, είναι και ένας Έλληνας ο οποίος αναζητάει πράγματα, ψάχνεται. Είναι αρχαιολάτρης, είναι ελληνολάτρης και παράλληλα είναι και πάρα πολύ, από ό,τι ξέρω, φανατικός τηλεθεατής της εκπομπής μας, αυτής της εκπομπής του Σαββάτου. Μάλιστα κάποιοι φίλοι του στέλνουν σε DVD γραμμένη κάθε Κυριακή πρωί για να τη βλέπει. Αυτό το ξέρω και από τον ίδιο και από τους φίλους του. Από τότε λοιπόν ο Βαγγέλης είχε αυτή την αγωνία, αυτή την επιθυμία να γράψει ένα μουσικό έργο επάνω στους Ολύμπιους θεούς, χρησιμοποιώντας και την αρχαία ελληνική γλώσσα. Και ήρθε κάποια στιγμή η ώρα να γίνει αυτό, όταν η NASA εμφανίστηκε και του ζήτησε να γράψει ένα έργο για να συνοδεύσει την εκτόξευση της Οδύσσιας στο διάστημα του δορυφόρου από την NASA. Όλα αυτά λοιπόν αμέσως θα τα δούμε μετά και θα κουβεντιάσουμε με τους καλεσμένους μας. Πάμε σε ένα διάλειμμα και συνεχίζουμε. Είμαστε λοιπόν και πάλι κοντά σας, κυρίες και κύριοι, για να συνεχίσουμε το ταξίδι που ξεκινήσαμε, για να δούμε καινούργια πράγματα, για να μάθουμε πολύ σημαντικά πράγματα για τη Μυθοδία και για να μπορέσουμε μετά να κουβεντιάσουμε τους καλεσμένους μας. Οπότε προχωράμε σε μια πάρα πολύ καλή ανάλυση, εκπληκτική θα λέγαμε, που έκανε η ομάδα που μας έστειλε το DVD αναφορικά με την ετυμολογία της λέξης Μυθοδία. Μας δίνει διάφορες ερμηνείες, αλλά και μας εξηγεί την πρόσκληση που έκανε ο Βαγγέλης Παπαθανασίου στους θεατές που βρέθηκαν στη συναυλία για ένα ταξίδι στο διάστημα. Βασιζόμενοι λοιπόν στην προσωπική μας περιέργεια, το ενδιαφέρον μας να μάθουμε περισσότερα και ουσιαστικότερα πράγματα, ξεκινήσαμε με μεράκι αυτή την προσπάθεια καταγραφής και ερμηνευτικής ανάλυσης των στίχων της Μυθοδίας. Το παρόν υλικό είναι μια προσπάθεια ιδιωτικής πρωτοβουλίας με σκοπό την προσέγγιση της ερμηνείας της μουσικής παράστασης Μυθοδία. Στόχος μας δεν είναι να πείσουμε πως όλο αυτό που ισχυριζόμαστε είναι αναγκαία και η μοναδική αλήθεια, αλλά μια απλή προσπάθεια γνωστοποίησης της έρευνας που κάναμε στο ευρύ κοινό. Το κοινό είναι ελεύθερο να την αποδειχθεί ή να την απορρίψει, ανάλογα με τις πεπιθήσεις και τις εμπειρίες του ή αφού πρώτα μελετήσει σοβαρά τις αποδείξεις που παραθέτουμε εδώ. Με όλα αυτά εις γνώσιν, σας καλούμε στην παρουσίαση της έρευνάς μας. Πριν περάσουμε στην καθαυτή ανάλυση των στίχων, θα ήταν χρήσιμο ένα μικρό σχόλιο για τον τίτλο του έργου. Μυθοδία θα μπορούσε άνετα να ερμηνευτεί ως μύθος και οδή ή ως μύθος και δίας. Πρόκειται για ένα τραγούδι ιστορίας ή απλά για μια εξιστόρηση που αφορά το Δία. Ό,τι και να είναι, ίσως να είναι νωρίς να το διασαφηνίσουμε από τώρα. Ετυμολογικά τουλάχιστον, μάλλον η ερμηνεία ότι η Μυθοδία είναι παράγωγο των λέξεων μύθος και οδή φαίνεται να είναι και επικρατέστερη, γιατί το να αλλάξει το όμικρον σε ωμέγα κατά τη συνέρηση των πιθανών λέξεων μύθος και δίας είναι λίγο παράτολμη έως αδύνατη. Ίσως να έχουμε να κάνουμε με μια πιο σύνθετη ομάδα λέξεων που αποτελούν η μύθος, ο δί και δίας. Ένα τραγούδι υπομορφή μύθου για το δία. Μύθος, ο δί, δίας, μυθοδία.
Παρακάτω ακολουθεί κάθε φορά ένα απόσπασμα της μυθοδίας, στο οποίο θα έχετε τη δυνατότητα να διαβάζετε τους στίχους σε πραγματικό χρόνο στη διάρκεια του εκάστοτε movement, και αμέσως μετά μια ερμηνευτική προσέγγιση τόσο στους στίχους όσο και στο γενικότερο πλαίσιο συμβόλων και εικόνων που παρακολουθήσατε. Ίσως είναι αναγκαίο για την καλύτερη κατανόηση των στίχων όσο και της ερμηνευτικής προσέγγισης να επαναλάβετε την ακρόαση ή θέαση μια ακόμα φορά. Ξεκινάμε με μια πανοραμική άποψη του λεκανοπεδίου όσο παρουσιάζονται οι συντελεστές της παράστασης. Η κάμερα γυρίζει αργά-αργά, καλύπτοντας όλο το λεκανοπέδιο και εστιάζει τελικώς στο ναό του Ολυμπίου Διός, στο γνωστό μας Ολυμπίο φωτισμένο σε κατάλευκο φως. Μια απλή μουσική που τελειώνοντας καταλήγει σε χειροκρότημα ειδοποιεί για την είσοδο του συνθέτη στη σκηνή, ενώ για όσους είχαν την τύχη να παρακολουθήσουν τη μυθοδία από κοντά, στο λευκό φόντο από πανί που έχει τοποθετηθεί πίσω από το ναό προβάλλεται ο τίτλος «Βαγγέλης Athens Μυθοδία 2001». Επίσημη ώρα έναρξης 8:45. Η μουσική πανδεσία ξεκινά. Οι απαλοί ήχοι από το synthesizer ανεβαίνουν στη μουσική κλίμακα ολοένα και περισσότερο όσο διαρκεί η μικρή αυτή εισαγωγή. Όταν επίσημα πλέον ξεκινήσει το κυρίως μέρος με το πρώτο movement, η συχνότητα που παράγεται από τα μουσικά όργανα και τους ενισχυτές ήχου είναι τόσο μεγάλη που ακούγεται γύρω από το Ολυμπίο. Οι εικόνες του πλανήτη Άρη προβάλλονται στους θεατές, σαν να προσγειώνεται ο κάθε θεατής πάνω στην επιφάνεια του κόκκινου πλανήτη, ενώ δευτερόλεπτα μετά επιστρέφουμε πίσω στη γη, στο σημείο που λαμβάνει χώρα η μυθοδία. Όχι όμως κάπου τυχαία, αλλά ακριβώς πάνω από τις υπάρχουσες στέρεες ακόμη κολόνες του Ολυμπίου. Αν προεκτείνουμε νωρέα τον εξωτερικό κύωνα, θα πέσουμε πάνω στον πλανήτη Άρη που εκείνη τη στιγμή, καθώς ανακοινώνεται από τα μεγάφωνα, περνά ακριβώς πάνω από τα κεφάλια των θεατών. Ο συνθέτης στρέφει τη ματιά του προς τα πάνω, κλείνει τα βλέφαρά του και προσκαλεί τους θεατές στη μέθεξη. Ο οφθαλμός της δίκης προβάλλεται στο λευκό πανί. Το μάτι του Δία που τα βλέπει όλα. Μια μικρή εστίαση στη γειτονική φωτισμένη Ακρόπολη και το πρώτο movement έχει κιόλας αρχίσει. We'll be right back.
Η λέξη που βλέπετε να καταγράφεται πάνω στην εικόνα, αυτό καταρχήν το κομμάτι που βλέπετε είναι από το υλικό που μου στείλανε εμένα από τη Γερμανία η ομάδα Χετλέος, η Άσονας και ο Πελασγός. Οι λέξεις που βλέπετε λοιπόν είναι αυτές που μπόρεσαν και ξεκαθάρισαν περνώντας μέσα από κομπιούτερ όλη τη μυθοδία, ένα μηχάνημα που έβγαζε τους κάρτους ήχους και άφηνε τις λέξεις καθαρές να καταγραφούνε. Και αυτές οι λέξεις γραφτήκανε. Τι σημαίνουν τώρα οι λέξεις αυτές? Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Από εκεί πέρα λοιπόν αυτή η ομάδα που σας είπα ότι προφανώς αποτελείται από κάποιους βαθύτατους γνώσεις της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, κάποιους τεχνικούς οι οποίοι ξέρουν να χειρίζονται μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας, προσπαθήσανε να αποκωδικοποιήσουν αυτές τις λέξεις. Ας δούμε και αυτό το κομμάτι για να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Πάμε. Ποια είναι τα συμπεράσματα στα οποία καταλήξατε και τελικά ποιο είναι το κρυφό νόημα των στίχων παύλα συλλαβών του έργου του κυρίου Παπαθανασίου? Αυτό που καταλήξαμε ήταν ότι η μυθοδία κρύβει μέσα της ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα που απευθύνεται όχι μόνο στην Ελλάδα και στους Έλληνες απανταχούς στον κόσμο, αλλά γενικότερα σε όλο τον κόσμο, σε όλη αυτή την ηφίλιο, ανεξαρτήτως εθνικότητας, θρησκείας, πεπιθήσεων, επαγγέλματος και καταγωγής. Η μυθοδία κρύβει μέσα στους στίχους της, ή τουλάχιστον σε αυτούς που εμείς βρήκαμε, γιατί η έρευνά μας δεν έχει τελειώσει ακόμα, απλά έχουμε φτάσει σε ένα οριακό σημείο και συνεχίζουμε την έρευνα, αν βρούμε κάτι καινούργιο θα το προσθέσουμε. Τουλάχιστον σε αυτούς τους στίχους που έχουμε βρει, διαπιστώσαμε ότι η μυθοδία κρύβει το εξής νόημα. Ότι έπεται, ή τουλάχιστον από το 2001 και μετά που έγινε, έπονται κάποιες κοσμικές αλλαγές στον κόσμο. Οι αλλαγές αυτές θα έρθουν τμηματικά. Και ο τρόπος με τον οποίο θα έρθουν θα προκαλέσουν αναταραχές. Θα στην ουσία αναιρέσουν την υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Ο κόσμος που ζει σε αυτόν τον πλανήτη θα δει όλες αυτές τις αλλαγές με λίγο αρνητική στάση. Όταν κάτι έρχεται ως εξωτερική απειλή, είτε έρχεται από το διάστημα, είτε είναι κάποια επιβολή μιας νέας νομοθεσίας ή μιας νέας φιλοσοφίας στη ζωή μας την καθημερινή, ο κόσμος αυτό το βλέπει με καχυποψία και αντιδρά είτε με άρνηση είτε με φόβο. Ενώ στην ουσία η μυθοδία αυτό το οποίο μεταδίδει ως νόημα είναι ότι θα πρέπει ο κόσμος να ξεχάσει το εγώ του. Θα πρέπει να πάψει να σκέπτεται ατομικά και να γυρίσει στο εμείς, να κοιτάξει το σύνολο. Στους στίχους του movement 4 και στο movement 5, 6 και 9 αναφέρεται χαρακτηριστικά από το νόημα ότι καταφθάνει στη γη ένα άρμα και το άρμα αυτό μεταφέρει μία μητέρα. Θεωρήστε με στην ανάλυση ότι η μητέρα μπορεί να έχει ένα παιδί, γι' αυτό και είναι μητέρα, αλλιώς απλά είναι μία γυναίκα, ή είναι έγκυος ένα παιδί. Όπως και να έχει, το παιδί αυτό το οποίο έρχεται και μάλιστα ο χορός στο movement 1 ζητάει την άφηξη της μητέρας του Δία αλλά και ενός παιδιού, το παιδί αυτό φέρνει μία αλλαγή. Και αυτή η αλλαγή πρέπει να γίνει δεκτή από τον κόσμο. Το μήνυμα λοιπόν που στέλνει η μυθοδία είναι ότι ο κόσμος δεν πρέπει να είναι αρνητικός στις αλλαγές που έπονται να συμβούν, και έχουμε ήδη κάποιες ενδείξεις για το τι μέλει να συμβεί σε 3 χρόνια περίπου, και ο κόσμος ήδη έχει αρχίσει, μάλιστα τώρα αυτήν την περίοδο προβάλλονται και κάποιες ταινίες και κάποια ντοκιμαντέρ γύρω από το θέμα του 2012, τι θα συμβεί κτλ. Η μυθοδία λοιπόν λέει ότι ο κόσμος δεν πρέπει να είναι αρνητικός σε μια αλλαγή, αλλά αντίθετα πρέπει να την θέλει την αλλαγή, να την προσμένει, να προσέρχεται για αυτή και να προσπαθεί, όχι να μείνει αμέτωχος. Να σταματήσει να σκέφτεται το προσωπικό του εαυτό, τον εγωισμό να τον αφήσει έξω και να κοιτάξει πλέον το σύνολο, τους συνανθρώπους του, και μόνο μέσα από αυτή την τάση, δηλαδή να ξεχάσουμε την ατομικότητα και να γυρίσουμε στο σύνολο, μπορούμε πραγματικά να προχωρήσουμε και μόνο έτσι μπορούμε να ξεπεράσουμε τα εμπόδια. Ωραία. Αυτό είναι η ερμηνεία που δίνει η μυθοδία. Τώρα, όσον αφορά το βαθύτερο νόημα, να το πω έτσι, όσον αφορά την καθαρή ερμηνεία των συλλαβών ή των λέξεων, απλά λέει ότι έρχεται κάποιο άρμα που μεταφέρει θεϊκές οντότητες της αρχαίας Ελλάδας, μεταξύ αυτών το Δία, τον Άρη, τον Κρόνο, τη Ρέα, την Ήρα,
τον Ηρακλή, την Πινελόπη, τον Οδυσσέα, τέλος πάντων διάφορες έννοιες ή διάφορα πρόσωπα που έχουμε ακούσει στη μυθολογία μας. Τα οποία όμως σαν οντότητες φέρνουν και κάποιο κρυφό νόημα. Ο Οδυσσέας, ας πούμε, είναι ο τελικός προορισμός, είναι η Ιθάκη. Η Πινελόπη είναι η πιστή γυναίκα η οποία αναμένει το σύζυγό της και την ευτυχία της. Ο Ηρακλής είναι ο δυνατός άνθρωπος που πάει κόντρα στους θεούς και ούτω καθεξής. Έγινε ένα λάθος, καταλάβατε. Εμείς αναγγείλαμε άλλο κομμάτι, αλλά έπαιξε άλλο και μια φορά για αυτό που έλεγαμε παλιά σε εφημερίδες, ο δαίμον του τυπογραφείου. Τώρα εδώ πέρα λέμε ο δαίμον του κοντρόλ. Αυτός που ακούσατε λοιπόν ήταν ο δημιουργός της αποκωδικοποίησης της μεθοδίας. Ο Χετλέος, όχι. Ο Πελασγός. Είναι ο ένας από την τριμελή ομάδα. Είναι ο Πελασγός. Ο οποίος αυτός είναι και μου στείλε το DVD που βλέπετε και όλη την αποκωδικοποίηση των στίχων. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τόσο σεμνοί και τόσο θέλουν να καθίσουν στην αφάνεια που θα είδε ότι είχε και μία παραμόρφωση ακόμη και ο ήχος της φωνής του. Μου το ζήτησαν οι ίδιοι. Μου είπανε, δεν θα πείτε ποιοι είμαστε. Δεν θα αναφερθείτε καν το site που έχουμε, γιατί έχουν site στο διαδίκτυο. Και παρακαλούν πάρα πολύ να παραμορφώσετε λίγο και τη φωνή μας για να μην μας καταλάβουν οι φίλοι μας ποιοι είμαστε. Δεν είναι τίποτα συνωμοτικό. Είναι απλά μια προσπάθεια να μείνουν αφανείς για να συνεχίζουν να κάνουν αυτή την έρευνα. Τώρα, ακούσατε λοιπόν γιατί κάνατε τη δουλειά αυτή, μια δουλειά που κράτησε 3 χρόνια και τι στόχους είχε και πού φτάσανε. Πάμε τώρα να κουβεντιάσουμε. Κυρία Τζάνη, εσείς ακούσατε φαντάζομαι με προσοχή αυτά τα οποία υπόθηκαν. 2 πράγματα, όσο πιο σύντομα γίνεται. Ακούγοντας όλα αυτά, με τον κύριο Παπαθανασίου έχετε μια προσωπική σχέση. Τι από όλα αυτά εκτιμάτε ότι μπορεί να έχει ουσιαστική βάση στη μυθοδία? Κοιτάξτε να σας πω, προσωπική σχέση με την οντότητα Παπαθανασίου δεν θα το έλεγα. Απλώς είχε την καλοσύνη ο κύριος Παπαθανασίου να συνδράμει το έργο μας στους Δελφούς. Με μουσική και καθοδήγηση. Επί του παρόντος, κυρία Τζάνη, για τη μυθοδία. Με 2 κουβέντες, σαν πρώτο σχόλιο. Ο Βαγγέλης ο Παπαθανασίου είναι ένας χαρισματικός άνθρωπος. 6 χρονών, δίνει μία συναυλία στο Βόλο, ενώπιον περίπου 2.500 ανθρώπων. Με μουσική που την έχει συνθέσει και την παίζουν τα χεράκια του που ακόμα δεν μπορούν να πιάσουν οκτάβα. Ο Βαγγέλης ο Παπαθανασίου είναι μοναδικός. Αυτό δεν το λέω εγώ. Δεν υπάρχει αμφισβήτηση γι' αυτό. Έτσι. Αλλά ο Βαγγέλης ο Παπαθανασίου λέει ότι δεν μιλάει για ταλέντο. Λέει ότι όλη του η μουσική είναι μνήμη. Θέλω σαν πρώτη κατάθεση να το βάλω στη συζήτηση αυτό. Που είναι δικιά του κουβέντα. Τώρα, όσον αφορά για το έργο μυθοδία. Κυρία Τζάνη, συγγνώμη που σας διακόπτουμε λιγάκι. Πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Ακριβώς, γι' αυτό. Έτσι. Θα συνεχίσετε αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε διαφορά για να πάμε στους άλλους. Διάκουσαμε την κυρία Τζάνη από αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που μας έλεγε. Θα μας τα πείτε. Γιατί θέλω να ακούσω και τον κύριο Γκούδη και τον κύριο Τζόζογλου και τον κύριο Λέκα. Αλλά σας είχα αναγγείλει λίγο πριν ένα βίντεο μικρής διάρκειας όπου η ομάδα Χετλέος, η Άσονας και Πελασγός εξηγούν αυτά που ακούγονται στη μυθοδία, σε αυτά που είδατε λίγο πριν, στις λέξεις δηλαδή αυτές, παιδί, το δι με έψιλον γιώτα, έλα, δια, και κάποιες άλλες λέξεις, οι οποίες σχηματίζουν κάποιο νόημα όμως. Αυτό το νόημα το δίνει αυτή η ομάδα στην εξήγηση που θα ακούσετε τώρα και μετά συνεχίσουμε την κουβέντα. Να πούμε κάτι στο σημείο αυτό, ότι θα πρέπει να συνδέσουμε βεβαίως την τελετή αυτή, δηλαδή τη μυθοδία, με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μήπως θα παίξουμε τώρα στην Αθήνα και να δούμε τη σχέση που υπάρχει μεταξύ των δύο για να προχωρήσουμε έπειτα στην αποκρυπτογράφηση των μηνυμάτων. Πάμε. Το movement ξεκινά με 2 θηλυκές μορφές να ξεπροβάλλουν στο σκοτεινό ουρανό. Προσωπογραφίες της Σύσυνδος με τον οφθαλμό της Δίκης να φαίνεται και πάλι στο λευκό πανί. Απ' τα μεγάφωνα ακούγεται και η μοναδική σε μη ελληνική καθαρή γλώσσα φράση 1, 2, 3 που επαναλαμβάνεται 4 συνολικά φορές, άρα σύνολο 12 φορές όσο η μουσική ένταση δυναμώνει. Η πρωτομή του Δία εμφανίζεται στους θεατές
και ξαφνικά η συγκεκριμένη εικόνα έρχεται ακόμα πιο μπροστά. Ζουμάρει και πλέον τα μάτια του Δία κοιτούν, ενώ ο αντρικός χορός καλεί το Δία. Δία, έλα. Λίγο παρακάτω, το ίδιο θα κάνει και μόνος του ο γυναικείος χορός. Πέντε φορές επαναλαμβάνουν οι άντρες, τέσσερις οι γυναίκες ξεχωριστά και άλλη μία από κοινού. Στο τέλος, όλοι μαζί τονίζουν τη λέξη «έλα». Το κάλεσμα του Θεού μόλις ξεκίνησε. Η συγκεκριμένη τακτική εναλλάξης προσφωνήσεων διατηρείται με τον ανδρικό χορό να προσφωνεί το Δία «έρωτα», δηλαδή «αγαπημένε», και με το γυναικείο να απαντά «εσύ παιδί», που σημαίνει «εσύ παιδί πρέπει». Δεν θα ήταν λογικό να προσφωνηθεί ο Θεός Έρος σε αυτή τη φάση, ειδικά να αναλογιστούμε πως ο Ησίωδος στη Θεογονία αναφέρει «εν αρχή είναι το χάος, η γη και ο Έρος». Άρα, εύλογα ο Δίας γεννιέται μετά την αρχική τριάδα. Ποιος λοιπόν ο λόγος ο χορός εδώ να προσφωνήσει τον έρωτα? Σκεφτείτε απλά τι λέμε όταν αγαπάμε κάποιον. Από εδώ ο έρωτάς μου, δηλαδή από εδώ ο αγαπημένος μου. Άρα πρόκειται για μια προσφώνηση ενός προσφυλού σε εμάς προσώπου. Ο γυναικείος χορός ασταμάτητα προφέρει τη φράση σε μετάφραση «εσύ παιδί πρέπει», με τον αντρικό χορό να παρεμβαίνει και να λέει «ζητώ σύ έλα», «ζητώ εσένα να έρθεις». Συμπληρώνει λίγο μετά «δία εσύ Θεέ μου» και πλέον σύσσωμος ο χορός προστάζει «και εσύ παιδί πρέπει». Έσω μεν σύ, εσύ είσαι μέσα μας. Εσύ πε Θεέ, εσύ παιδί θεϊκό. Αν το παιδί ζει μέσα μας, τότε μήπως η μυθοδία είναι μια πρόσκληση των παιδιών του Δία, του Έλληνα γενικότερα, ή είναι απλά μια δήλωση πως εμείς είμαστε απογονοί του? Ένας Θεός ζει. Εν ζει Θεός. Η πρόταση αυτή λέγεται εις διπλούν. Θα μπορούσε όμως να μεταφραστεί και πως ο Θεός ζει μέσα μας. Ο χορός συνεχίζει την παράκληση. Ζητώ τε την μητέρα Θεέ. Πάλι εις διπλούν. Ζητά εκτός από το Δία, το παιδί και τη μητέρα. Ποια είναι η μητέρα? Αναφέρεται ο χορός στη Ρέα, η Ρά, ή στη μητέρα του παιδιού? Ποιου παιδιού? Ο Όμηρος εμφανίζεται. Μεν η εκ του Δία μεν. Η μεν από το Δία. Έρχεται, υπάρχει, υφίσταται. Μόνη εκ του Δία μεν. Μόνη της από το Δία. Αν η μητέρα είναι θεά και δι η Ήρα, η Ιρέα, που μυθολογικά είναι το ίδιο πρόσωπο, έχει νόημα να λεχθεί πως η μητέρα υπάρχει από μόνη της, καθότι προϋπάρχει του Διός. Αν όμως δεν εννοείται η ύπαρξη κάποιας θεάς του επίσημου δωδεκάθεου, αλλά μια πιο παλιά αρχαίγονη θεότητα με μεγαλύτερη δύναμη από την Ήρα ή την Ρέα, τότε αυτή η μητέρα είναι η Εκάτη, η θεά της νύχτας, της γονιμότητας, αλλά και η θεά που φέρνει την καταστροφή. Επίσης μπορεί να αναφέρεται στην Πινελόπη, που κατονομάζεται στο τέλος, η οποία όμως δεν είναι θεά, απλά είναι μια γυναίκα που είναι μητέρα. Άρα μιλάμε για μια γυναίκα με ένα θεϊκό παιδί και ίσως το παιδί ακόμα να μην έχει γεννηθεί. Πότε είδαμε όλοι μας μια γυναίκα έγκυο που έρχεται από το διάστημα? Αύγουστος 2004, στην πρώτη Ολυμπιάδα της νέας εποχής. Μετά την παρέλαση των αρμάτων, μια γυναίκα ξεπροβάλλει τη φωτισμένη της σκιά στο σύμπαν και εκείνο ανταποκρίνεται κάνοντας τα άστρα να λάμπουν. Ο εκφωνητής στην τελετή έναρξης λέει: «Η Ήρα ανακάλυψε πως τυχαία θύλαζε ένα άγνωστο μωρό, τον Ηρακλή, χαρίζοντάς του με το γάλα της την Αθανασία, το γάλα τροφή του σύμπαντος, και αμέσως το στάδιο πλημμυρίζει από αστέρια». Γίνεται φανερό πως τόσο η μυθοδία όσο και η τελετή έναρξης των αγώνων της Αθήνας του 2004 έχουν εμφανείς ομοιότητες. Στη μυθοδία γίνεται συχνά λόγος για τη μητέρα και ένα παιδί, ενώ παρόμοιες εικόνες παρακολουθούμε και στην τελετή έναρξης. Μετά την παρέλαση των αρμάτων, μια γυναίκα έγκυος κατηφορίζει από ένα βάθρο που συμβολίζει τον ουρανό
μετά από το άγγιγμα του έρωτα και μπαίνει στο κέντρο του σταδίου που συμβολίζει το γαλαξία μας και μια μαύρη τρύπα στο κέντρο του και ξεπροβάλλει τη φωτισμένη σκιά και εκείνο ανταποκρίνεται κάνοντας τα άστρα να λάμπουν. Μια γέννηση ενός παιδιού αναμένεται εδώ που από την κοιλιά της μάνας του ακόμα αγέννητο φωτίζει τον κόσμο. Σας θυμίζει κάτι αυτή η εικόνα? Η γνωστή σε όλους μας ιστορία του Χριστού, που πριν ακόμα γεννηθεί το σύμπαν άρχιζε να αντιδρά με διάφορα συμπατικά μέσα, όπως παραδείγματος χάρη το άστρο της Βηθλέμ, προβάλλει στοιχεία ομοιότητας με αυτή την εικόνα. Αν μάλιστα συνδέσουμε τα λόγια του Χριστού πως την επιστροφή του στη γη θα έρθει ταχαίως, όπως το πρωινό άστρο ο Σύριος, με το Movement 6, όπου το ίδιο αναφέρεται και στον δορυφόρο του Άρη, Δήμο, που πρέπει να έρθει εδώ ταχύ, γίνεται κατανοητή η προφανή σχέση των μυστικιστικών συμβόλων της συμφωνίας. Επίσης είπαμε προηγουμένως πως η μητέρα που ζητά ο χορός ίσως να είναι η Εκάτη. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό αυτής της θεάς? Ο κρόκος και τα φίδια. Πώς ξεκινάει η παρέλαση των αρμάτων? Με μινωικές φιγούρες που κρατούν φίδια και κοπέλες να μαζεύουν κρόκους. Λίγο αργότερα, ο μπλε έρωτας χαρίζει σε μια κόρη που βγάζει το λευκό μαρμάρινο ρούχο της και εμφανίζεται με ένα κόκκινο φόρεμα τρέχοντας πίσω από τους σκούρους. Ένα πορτοκαλί λουλούδι, ένα κρόκο και στο τέλος της παρέλασης πάλι ο έρωτας χαϊδεύει τη γυναίκα, της κρατά το μανδύα, τον μπλε μανδύα και εκείνη λυτή βγαίνει στο σύμπαν και είναι έτοιμη να γεννήσει, ενώ οι θεατές ακούν την αηδό μας Μαρία Κάλλας να τραγουδά μια άρια από την Αΐντα του Βέρντι, «Ο πατρίδα μου», και οι θεατές του σταδίου είναι ενθουσιασμένοι. Ας επιστρέψουμε και πάλι στο movement. Ο χορός συνεχίζει εμφατικά να ζητά και την εμφάνιση του παιδιού που πρέπει να έρθει, ενώ ταυτόχρονα σύσσωμος ο χορός σηκώνει τα χέρια του σε στάση ηγεσίας, κάνοντας δέηση, δεόμενου αρχόντος διή, στο Δία και στη μητέρα, τετη μητέρα, έλα να έλθεις. Ενώ στην οθόνη προβάλλονται μορφές τόσο του Δία, όσο και ενός νεότερου σε ηλικία ανδρός στο κέντρο της οθόνης, με δεξιά και αριστερά πλήθος κόσμου σε στάση ηγεσίας επίσης. Το movement κλείνει με τον οφθαλμό της δίκης πάλι σε πρώτο πλάνο. Δύο τυχεροί λοιπόν καλεσμένοι από το σπίτι μπορούν να διεκδικήσουν ένα μίνι λάπτοπ και ένα τηλεσκόπιο. Για να το κάνετε αυτό πρέπει να γράψετε και να στείλετε ένα γραπτό μήνυμα από το κινητό σας με την λέξη πύλη, αφήνετε κενό, το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή του μηνύματος στο 54010 για τα υπόλοιπα περίπου 45 λεπτά. Να έρθουμε σε εσάς όμως, κύριε Γούδη, και θα ήθελα να μας εξηγήσετε γιατί η NASA επέλεξε να στείλει αυτό το μουσικό μήνυμα στο διάστημα, το οποίο μάλιστα συνοδευόταν και από τη διαστημική αποστολή. Καταρχάς, η NASA γιατί επέλεξε, η πρώτη ερώτηση που κάνατε όταν άρχισε και η κομπίνα, γιατί επέλεξε τον Βαγγέλη Παπαθανασίου? Γιατί η NASA έχει κριτήρια αξιοκρατίας, είναι πολύ απλό. Επέλεξε τον άξιο. Και γιατί είπατε στη συνέχεια επέλεξε να γίνει στην Ελλάδα και να έχει αυτήν την ελληνική χρειά? Γιατί όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αίσθηση πολιτισμού γνωρίζουν ότι οι ρίζες είναι ελληνικές. Οι ρίζες του πολιτισμού είναι ελληνικές και όλη αυτή η κουλτούρα της Δύσεως προέρχεται και είναι έκφανση της ελληνικής παιδείας με την ευρύτερη έννοια. Το δεύτερο που ρωτάτε είναι, το τρίτο μάλλον, είναι αν έχει σε εισαγωγικά κάποιο εξωγήινο μήνυμα. Ο Βαγγέλης Παπαθανασίου είναι πράγματι επαφικός, δηλαδή προσλαμβάνει, του έρχονται αυτά τα οποία προσλαμβάνει. Και εμείς τα προσλαμβάνουμε μετά από τον μεταλλάκτη Παπαθανασίου, δηλαδή τα παρουσιάζει, είναι ένας διάβλος, ένας καταλύτης, ένας μετατροπέας, κάπως έτσι θα το έλεγα. Ως προς τις ερμηνείες, τώρα οι Ιταλοί λένε «σε non è vero e ben trovato», έστω και αν δεν είναι αληθές, είναι καλοευρηματικό. Αλλά και αυτό έχει τα όρια του. Ξέρετε, λένε και το traditore traduttore, δηλαδή ο οποιοσδήποτε προσπαθεί να μεταφράσει ένα πολύ μεγάλο έργο, είτε αυτό είναι μουσικό, είτε είναι ποιητικό, είτε έργο ζωγραφικής,
το προδίδει. Είναι μεταφραστή προδότη. Ένα λεπτό. Είπατε πριν από λίγο ότι ο Βαγγέλης προσλαμβάνει κάποιες εικόνες, κάποιες πληροφορίες. Ναι, δεν ξέρει από πού του έρχονται. Του έρχονται. Από πού. Κοιτάξτε, θα μπορούσε κανείς ποιητικά να το. Ποιητικά. Στα όρια πλέον της φυσικής και της μεταφυσικής, ότι υπάρχει μια συμπαντική μνήμη, να το πω έτσι, η οποία ίσως συνοδεύτηκε, δεν είναι μόνο το Big Bang, το οποίο είναι υπομορφή φωτός και εκχύσεως του φωτός, είναι και ένας μεγάλος κρότος, ο οποίος εμπεριέχει πολλά. Mm-hmm. Και μέσα από αυτά τα πολλά τα οποία υπάρχουν, κυκλοφορεί στο σύμπαν και προσλαμβάνει και κωδικοποιεί και προσλαμβάνει κώδικες και κωδικοποιεί και ο ίδιος. Να σημειώσω ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο αδημοσίευτο έργο, το οποίο δεν το έχει δημοσιοποιήσει ο ίδιος του Παπαθανασίου, στο οποίο υπάρχουν αυτές οι κωδικοποιήσεις. Αλλά αδόκιμο βρίσκω μέχρι τώρα τη σύγκριση ενός έργου σαν την Μυθοδία, με το οποίο είχε και την αισθητική του, η οποία ήταν η επιλογή του ιδίου του Παπαθανασίου, με το kitsch της ενάρξεως των Ολυμπιακών Αγώνων. Νομίζω ότι δεν είναι ποιοτικά συγκρίσιμα και νομίζω ότι οι άνθρωποι αυτοί... Αυτό είναι υποκειμενική γνώμη. Ναι, αλλά επειδή τα λέμε όλα, γιατί στην προσπάθειά τους να δώσουν μια ερμηνεία και δεν μιλάω για τελευταία ερμηνεία. Διότι εκεί πέρα υπήρχε ένας μεγάλος δημιουργός στην Ολυμπιακό Παπαθηματρίο. Επειδή εγώ δεν μιλήσα για τη Μυθοδία όμως. Δεν ξέρω, εγώ λέω ότι βλέπω, συγγνώμη Μαρία, να το τελειώσω. Έχω την αίσθηση ότι το να συγκρίνουν ανώμια μεγέθη και ανώμιες αισθητικές, νομίζω ότι... Ωραία. Ναι, ήθελα και για να βοηθήσω ίσως την αποκωδικοποίηση. Ναι. Πραγματικά έχω την εντύπωση ότι δεν θα έπρεπε να... Εγώ δηλαδή δεν θα έκανα μια τέτοια ανάλυση. Mm-hmm. Η Μυθοδία μας παραπέμπει... μας βοηθάει να αποκτήσουμε συμπαντική συνείδηση, να ανοίξουν άλλοι κόσμοι, να γίνουμε μέτοχοι ουσία του σύμπαντος. Εκεί ό,τι ο καθένας έχει μπορεί να το ανακαλύψει. Αλλά θα ήθελα να πω, δηλαδή κάποιες ενστάσεις μου, ένα παράδειγμα. Η θεά των Φιδιών και η πριν από το Δία είναι η Δαμάτερα, η Δημήτυρ, η συμπαντική μητέρα. Αυτή στην Κρήτη, κύριε Χαρδαβέλα, έχουμε τις πηγές από εκεί. Εκεί ο Δίας είναι σύντροφός της, αλλά και τέκνον της. Μάλιστα. Και αν το πάρετε ότι ο Δίας είναι ο κόσμος της επίνειας, mm-hmm. δηλαδή ό,τι έχουμε παράξει σε επίπεδο φιλοσοφίας, γνώσης, επιστήμης, τέχνης, αντιλαμβάνεστε ότι η φύση που μας δημιουργεί συνευρίσκεται με το τέκνον της, που ταυτόχρονα το παράγωγό της, που ταυτόχρονα την εγκυμονεί, για να παράξει νέους κόσμους. Λοιπόν. Δεν συμφωνώ ότι περιμένουμε ένα πλάσμα. Εντάξει, βάλτε μια ανάμεικτη τελεία. Να πάμε στον κύριο Λέκα μια στιγμή. Να πάμε πριν πάμε στον κύριο Λέκα, πάμε στο βίντεο νούμερο 3, διότι λέει πράγματα πάνω σε αυτά που κουβεντιάζουμε. Είναι ουσιαστικά οι επίσημες απαντήσεις. Ναι, τι απαντούν Παπαθανασίου και Νάσα. Έτσι. Και ο μαέστρος που ήταν στη συμφωνία για το αν υπήρχαν τελικά μυστικοί στίχοι. Για να το δούμε αυτό και να συνεχίσουμε. Ξεκινώντας την προσπάθεια ερμηνευτικής ανάλυσης των στίχων της Μυθοδίας, είναι χρήσιμο να τονίσουμε μερικά στοιχεία. Από τη στιγμή που Εχετλέος έβγαλε τους στίχους, εμφανίστηκαν διάφοροι ερμηνευτές προσπαθώντας να ερμηνεύσουν τη στιχομυθία της Μυθοδίας, βασιζόμενοι στους στίχους του, αλλά συχνά επηρεασμένοι από φανταστικές θεωρίες συνωμοσίας ή θεωρίες εξωγήινων υπάρξεων, έπεσαν αρκετά συχνά σε τραγελαφικά λάθη, μπερδεύοντας αρχαία με νέα ελληνική γλώσσα, βγάζοντας αυθαίρετα συμπεράσματα χωρίς στοιχεία, απλά φασιζόμενοι στα πιστεύω τους και στις επιρροές τους από διάφορες συνωμοσιολογικές θεωρίες. Με τη βοήθεια των βίντεο θα γίνει μια ουσιαστική προσπάθεια να προσεγγιστεί το κείμενο των στίχων που αποκωδικοποίησε ο Χετλέος με βάση τεκμηριωμένα γλωσσολογικο-ιστορικά στοιχεία, καθώς και με αρχές φωνητικής, γλωσσικής σύνταξης και λογογραφικής παρατήρησης,
αναλύοντας κάθε φράση ή λέξη που προφέρεται στη συμφωνία από σημασιολογική και καλολογική σκοπιά, λαμβάνοντας υπόψη φυσικά και το τι γίνεται κατά την εκτέλεση της μουσικής συμφωνίας σε συνδυασμό πάντα με το γενικότερο πλαίσιο αναφοράς της ελληνικής ιστορίας ανά τους αιώνες, αλλά και διάφορα γεγονότα που έλαβαν και συνεχίζουν να λαμβάνουν χώρα ακόμα και μετά την εκτέλεση της μυθοδίας. Πριν περάσουμε στην ανάλυση των στίχων και του νοήματός τους, είναι χρήσιμο να τονίσουμε κάποια βασικά πράγματα και να ξεκαθαρίσουμε κάποια άλλα. Η μυθοδία, βασιζόμενη στους στίχους που αποκωδικοποίησε ο Χετλέος, φαινόταν να κρύβει μέσα στις λέξεις της ένα νόημα, το οποίο ωστόσο κανείς δεν θα μπορούσε απλά ακούγοντάς τη μια-δυο φορές να το κατανοήσει, πόσο μάλλον αν στους στίχους της υπάρχουν λέξεις τόσο αρχαίας όσο και νεότερης ελληνικής γλώσσας. Έτσι ο Χρήστης Πελασγός, βασιζόμενος στο αποκωδικοποιημένο κείμενο του Χετλέου, προέβησε ποικίλες αλλαγές, καταλήγοντας σε ένα νέο κείμενο στίχων, το οποίο αιτιολόγησε μέσα από μια ανάλυση τόσο από συντακτική όσο και από καλολογική σκοπιά, και η προσπάθειά του αυτή αποτέλεσε την πρώτη σοβαρή ανάλυση των στίχων με σκοπό την αποκάλυψη της βαθύτερης ερμηνείας της μυθοδίας, αλλά και μια πιο πλήρη εκδοχή των πιθανών στίχων. Είναι χρήσιμο να τονίσουμε πως από τη στιγμή που ο Χετλέος έβγαλε τους στίχους σε γνωστό φόρουμ ανταλλαγής απόψεων εσωτερικού χαρακτήρα, εμφανίστηκαν διάφοροι ερμηνευτές που είτε οικειοποιήθηκαν την προσπάθεια για κερδοσκοπικές πρακτικές, είτε βασιζόμενοι στους στίχους του, αλλά εμφανώς επηρεασμένοι από φανταστικές θεωρίες, άρχισαν προσπάθειες ερμηνείας των στίχων, πέφτοντας αναγκαστικά σε τραγελαφικά λάθη, μπερδεύοντας αρχαία με νέα ελληνική γλώσσα, βγάζοντας αυθαίρετα συμπεράσματα, προσθέτοντας στοιχεία εκεί που δεν υπήρχαν, απλά βασιζόμενοι στα πιστεύω και στις επιρροές τους από τις διάφορες θεωρίες, και κατέληξαν να αποδώσουν νοήματα στη μυθοδία εκεί που δεν υπήρχαν. Ένα ακόμα σημαντικό πρόβλημα που παρουσιάστηκε κατά την αποκωδικοποίηση της μυθοδίας ήταν το γεγονός πως κατά την προφορά των φθόγκων, ιδίως σοπράνο συχνά πυκνά, ξεκινούν την απαγγελία σχεδόν ταυτόχρονα με διαφορετικό περιεχόμενο η καθεμία, ενώ η παρουσία μουσικής σε αρκετά μεγάλη ένταση λειτουργεί ως επιπλέον κάλυψη στην προφορά τους. Αυτό ήταν ένα γενικό πρόβλημα στην προσπάθεια έβρασης των στίχων, γι' αυτό και κρίθηκε αναγκαία η χρήση επαγγελματικών προγραμμάτων επεξεργασίας ήχου μέσω ηλεκτρονικό υπολογιστή, καθώς και η χρήση πολλών φίλτρων και δεκάδων επαναλήψεων σε ακούσματα για την καλύτερη δυνατή προσέγγιση. Αμέσως μετά τη συναυλία της μυθοδίας, ακολούθησε δεξίωση προς τιμή του συνθέτη στο Ζάπιο, όπου εκτός των επένων για το έργο του, δέχτηκε και πλήθος ερωτήσεων. Πολλοί από τους τυχερούς εκείνης της βραδιάς έθεσαν ερωτήσεις σχετικά με το περιεχόμενο των λόγων του χορού και των δύο σοπράνων, ενώ έκτοτε διάφορες εκπομπές τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό έθεσαν ερωτήματα σχετικά με το περιεχόμενο της μυθοδίας. Ο ίδιος ο συνθέτης απέφυγε να απαντήσει σε ερωτήσεις σχετικά με την πιθανή ύπαρξη στίχων. Το ίδιο συνέβη και με άλλους συντελεστές της μουσικής συναυλίας, όπως το προσωπικό της NASA. Σε σχετική ερώτηση για την ύπαρξη στίχων, ο μαέστρος Blake Neely απάντησε: «Δεν είναι κατά ανάγκη στίχοι με την έννοια πως δεν αποτελούν γλώσσα». Ο δημοσιογράφος συνέχισε ρωτώντας: «Υπάρχουν πολλοί που νομίζουν πως ακούνε λέξεις στα γαλλικά, ενώ ουσιαστικά ακούνε ελληνικά. Ακούνε μέχρι και τη λέξη μυθοδία να επαναλαμβάνεται παντού». Και ο Neely απάντησε χαρακτηριστικά, αφήνοντας πολλά υπονοούμενα: «Ναι, υπάρχουν πολλά στοιχεία που ακούγονται ως λέξεις, αλλά μπορώ να σας πω πως δεν θα μπορούσατε να τα μεταφράσετε. Τόσο ο Βαγγέλης όσο και εγώ πιστεύουμε πως θα είναι αστείο στα χρόνια που θα έρθουν πως κάποιος θα εμφανιστεί και θα πει πως «Α ναι, ξέρω τι σημαίνουν» και θα προσπαθήσει να τα μεταφράσει. Ο Βαγγέλης ξέρει τη σημασία τους αφού ο ίδιος τους δημιούργησε. Σίγουρα δεν είναι τυχαίοι. Υπάρχουν πολλά σημεία που ο καλλιτέχνης ζητά από τους τραγουδιστές να δημιουργήσουν τους δικούς τους ήχους, αλλά πολύ συγκεκριμένα. Αλλά ταυτόχρονα χωρίς να σημαίνουν κάτι. Είμαι σίγουρος πως σημαίνουν κάτι γι' αυτό. Και όταν ακούς την Kathleen Battle και την Jesse Norman να τραγουδούν, φαίνεται όντως να σημαίνει κάτι. Υπάρχουν σίγουρα σημεία που ξέρω πως έχουν κάποια ερμηνεία, αφού εργάστηκα πάνω σε αυτά για μήνες. Σε σημείο, μετά από λίγο καιρό, να νομίζω μάλλον αυτό θα εννοεί. Όλοι όσοι συμμετείχαν από ακροατές ως συντελεστές έφτιαξαν μια ιστορία για τη μυθοδία.
Είναι ένα διαδραστικό μουσικό κομμάτι. Αυτό νομίζω ήταν και ο στόχος, να δημιουργήσουμε ένα είδος ιστορίας. Άλλωστε χρησιμοποίησε τη λέξη μύθος. Μισή ώρα περίπου απομένει για να διεκδικήσετε ένα mini laptop και ένα τηλεσκόπιο. Δύο λοιπόν τυχεροί τα διεκδικείτε αυτά απόψε, αφού στείλετε ένα γραπτό μήνυμα από το κινητό σας με τη λέξη πύλη, κενό, το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή του μηνύματος στο 54010. Στράτος. Ερχόμαστε λοιπόν σε εσάς κύριε Τζότζογλου, γιατί όλα αυτά τα πράγματα έχουν σχέση και με την υποκριτική, αλλά κυρίως σαν άνθρωπος. Πόσο πολύ σας αγγίζουν αυτό το πραγματικό αριστούργημα του κ. Παπαθανασίου και τι συναισθήματα σας προκαλεί? Θα ήθελα να μιλήσω συγκεκριμένα ως ηθοποιός. Όχι βέβαια ότι είχα μια ανάλογη εμπειρία με κάτι τέτοιο τόσο μεγάλο, τόσο συμπαντικό, τόσο που δεν μπορείς να το πλησιάσεις με τη λογική, ούτε καν με το συναίσθημα. Μέσα από μια πνευματικότητα θα μπορείς να το πλησιάσεις. Γιατί κάποια στιγμή το 1997 με καλέσανε να πω ορφικούς ύμνους στα αρχαία, στις Φεδριάδες του Δελφούς. Συγκεκριμένη μέρα, συγκεκριμένους στίχους και να τους απαγγείλω τέλος πάντων μέσα σε ένα χορευτικό, σε μουσική του Γιάννη Μαρκόπουλου, ήταν ο σκηνοθέτης ο Ηλίας ο Μαλάδρης. Μάλιστα είχα μια συζήτηση και του λέω: Ηλία, γιατί να μην τα πούμε μεταφρασμένα για να μπορεί να τα καταλάβει το κοινό? Εκείνος επέμενε να τα πούμε στα αρχαία. Τα είπα. Κάποια στιγμή είχα ξεφύγει από αυτό που λέμε Στράτος Τζότζογλου, ηθοποιός που απαγγείλει στίχους, και άρχισα να μπει οι ίδιοι στίχοι να έχουν τέτοιο κραδασμό στο συγκεκριμένο χώρο. Είναι τελείως διαφορετικά τα πείσεις στους Δελφούς και τελείως διαφορετικά τα πείσεις στο Σύνταγμα. Και κάποια στιγμή είχα ξεφύγει λέγοντας αυτά τα πράγματα. Είχα γίνει λόγος. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι από τεχνική το είχα κατορθώσει ή από μνήμες ως ηθοποιός στην παρούσα ζωή. Δεν ξέρω αν υπάρχουν μνήμες από παλιότερα. Αυτό που αισθάνθηκα ήταν μια ένωση, ένα φως, το οποίο μπορούσε να κατεβαίνει από μένα προς θεατές και θεατές προς εμένα, και αργότερα στο τέλος της παράστασης είχαν έρθει νέα παιδιά, ήταν τόσο συγκινημένα, αλλά όχι μόνο από την ομορφιά της παράστασης ή της τέχνης, αλλά από τη δύναμη και τον κραδασμό των στίχων που μας υπερβαίνουν αυτά τα πράγματα. Κάπως έτσι μπορώ να καταλάβω και στην αρχαία επίδαυρο, όταν λέγανε τις αρχαίες τραγωδίες στα αρχαία, πράγμα που τώρα εμείς δεν μπορούμε να τα πλησιάσουμε, γιατί αναγκαστικά τα μεταφράζουμε. Έχουν μια δύναμη αυτά τα πράγματα, γιατί είναι προσευχές. Στην ουσία, είναι ο πνευματικός άνθρωπος επικαλείται το θείο, το φως, αλλά για να μπορέσει να το επικαλεστεί, πρέπει να μπορέσει να το διακρίνει. Για να το διακρίνει, πρέπει να πετάξει όλα τα στοιχεία που συνθέτουν το εγώ, μια και ξεκίνησε έτσι κουβέντα, και γύρω από το εγώ. Πρέπει να σπάσει το εγώ, να γίνει η ουσία σου. Που είμαστε, η ουσία είναι όλοι. Το ίδιο είναι. Είμαστε ένα. Οπότε μέσα σου ανακαλύπτεις το φως, μπορείς το επικαλείσαι και το βλέπεις. Οπότε γίνεται ένα. Κάπως έτσι μπορώ να το αντιληφθώ όλο αυτό. Να το εξηγήσεις και να το δεχθείς. Ναι. Έχεις τα αποδεδικά. Συμφωνείτε πάρα πολύ. Μπορούμε να πούμε τίποτα άλλο μετά από αυτό? Έκανε μια πάρα πολύ ωραία ανάλυση. Πραγματικά δηλαδή υποκλίνομαι. Καλά. Να το προσλάβετε τον κύριο Τζόρνο. Δύο έννοιες. Πολύ συγκεκριμένες. Μπράβο σας. Εγώ... Δεν ξέρω αν τον γνωρίζει τον κύριο Τζότζογλου. Εγώ βεβαίως τον γνωρίζω κάποια χρόνια. Είναι τέτοιος. Δηλαδή είναι άνθρωπος που έχει ψαχτεί πάρα πολύ, έχει μάθει πράγματα, έχει αναζητήσει πράγματα. Δεν είναι ο Στράτος που βλέπετε στο σινεμά ή στο θέατρο μόνο. Να πάμε και στον κύριο Λέκα. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν οι αριθμοί και η μουσική θα μπορούσαν να είναι, αν θέλετε, η γλώσσα του σύμπαντος και ουσιαστικά μια γέφυρα επικοινωνίας ενδεχομένως με εξωγήινους πολιτισμούς. Μάλιστα. Πρώτα-πρώτα, εγώ ήθελα να πω το εξής, ακούγοντας όλοι... Αν θέλετε πιο δυνατά λίγα, κύριε Λέκα, γιατί μάλιστα. Είναι να πω το εξής, ακούγοντας όλη αυτή την εξαίσια σύνθεση, ότι ίσως είναι λίγο παράτολμο να προσπαθήσουμε να δώσουμε μονοσήμαντη ερμηνεία στους ήχους των λέξεων. Βλέπω ότι όντως ανακατεύεται μια αρχαία ελληνική με μια νεότερη ελληνική. Υπάρχουν και άλλες διάλεκτοι και πρώτερες μορφές της γλώσσας, όπου αυτοί οι ίδιοι ήχοι σημαίνουν άλλα πράγματα. Π.χ. δία σημαίνει ημέρα, σημαίνει το φως, σημαίνει θεϊκή. Μπορούμε να δούμε και άλλα. Πιστεύω, ακούγοντάς το ξανά και ξανά και στην προηγούμενη εκπομπή, ότι ίσως η δύναμη της μουσικής κάπου είναι σχεδόν υπέρτερη της δύναμης των λέξεων, οι οποίες ίσως και σκόπιμα είναι συγκεχημένες και κάτι περνάνε. Δεν ξέρω τι είναι. Για μένα αυτό που περνάνε είναι πιο αρχαίο,
πιο πρωτογενές, πιο πρωτοελληνικό από αυτή τη μετάφραση που δίνεται. Από εκεί και πέρα, εάν η μουσική είναι αριθμή και αν η αριθμή είναι κοσμολογία, αυτό νομίζω ότι δίνεται από την αρχαία πυθαγόρια σχολή μέχρι το Μεσαίωνα, που λέει ότι οι μαθηματικές επιστήμες είναι τέσσερις, αριθμητική, μουσική, γεωμετρία και αστρονομία, και η μία εκφράζει την άλλη. Και η Ιερά Τετρακτής το ίδιο πράγμα λέει. Από εκεί και ύστερα, όντως θα έψαχνα περισσότερο τη μουσική, γιατί έχω μία απορία σχετικά με το κατά πόσον η μελέτη της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, των συλλαβών, των κραδασμών της, έχει φτάσει στο σημείο ώστε όντως να βγάλει κάποιο ποσοστό από αυτό που υπήρχε. Σαν να αισθάνομαι ότι γίνεται μία συνωμοσία σιωπής κατά την οποία όλα τα αρχαία αγλαΐζονται, αλλά ταυτοχρόνως μένουν μισομελετημένα. Μάλιστα. Πολύ, πολύ σωστή η επισήμανση αυτή. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και θέλω να τη δούμε. Σας πω κάτι. Πάμε δυστυχώς, λοιπόν σε κάτι ακόμη. Ναι. Πρέπει να πάμε, Γιάννη, γιατί περνάει η ώρα. Όσο λοιπόν μας επιτρέπει ο χρόνος, πάμε να δούμε ένα κομμάτι, ένα απόσπασμα από την Μυθοδία, από αυτή τη συγκλονιστική συναυλία, όπου θα παρουσιάσουμε, θα δείτε μάλλον και κάποιους μυστικιστικούς στίχους και ό,τι άλλο μπορεί να διακρίνει κανείς ακούγοντας ένα τέτοιο αριστούργημα. Thank you.
Λίγα λοιπόν ακόμη λεπτά απομένουν για εσάς που παρακολουθείτε από το σπίτι για να διεκδικήσετε το mini laptop και ένα τηλεσκόπιο. Στέλνετε λοιπόν ένα γραπτό μήνυμα από το κινητό σας με τη λέξη φίλη, αφήνετε κενό, το ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 54010 για τα επόμενα 12 λεπτά. Φαίνεται λοιπόν σαν να υπάρχουν κάποιες σκόρπιες λέξεις μέσα στη μυθοδία. Αυτές οι λέξεις που βλέπετε να γράφονται στην οθόνη σας είναι αυτές οι λέξεις που αποκωδικοποίησαν και που κατέγραψαν η ομάδα Εχετλέος, Ιάσονας και Πελασγός, περνώντας μέσα, είπαμε, από ένα ειδικό κομπιούτερ ολόκληρη την συναυλία, γιατί έπρεπε να ξεκαθαρίσουν τους ήχους. Ακούγεται η χοροδία να λέει κάποια «Ε-Α-Ι-Δ-Α», αλλά αυτά έπρεπε να ξεκαθαρίσουν. Όταν ξεκαθαρίσαν λοιπόν όλους τους άλλους ήχους, αφέθηκαν ελεύθερες και ακούστηκαν ελεύθερες αυτές οι λέξεις. Που φαίνεται να είναι σκόρπιες. Όμως αυτές οι λέξεις έχουν ένα μήνυμα και έχουν ένα νόημα. Αυτό το μήνυμα και νόημα θα το δούμε στο τελευταίο βίντεο της εκπομπής μας. Δυστυχώς η ώρα μας πρόκανε, για να προλάβουμε να κουβεντιάσουμε και για τον επίλογο με τους καλεσμένους μας. Μετά από μερικά δευτερόλεπτα χειροκροτημάτων, το Movement View ξεκινά με τυμπανιστές να έχουν πολεμικό χορό, ενώ περικεφαλαίες πολεμιστών της αρχαιότητας εμφανίζονται σταδιακά στο λευκό φόντο. Ο στρατός πληθαίνει και το κόκκινο χρώμα της φωτιάς και του πολέμου εξαπλώνεται παντού. Όσο ο ανδρικός χορός προφέρει «Ο Δία Ε», προβάλλεται ο αστερισμός του Ορίωνα με το γνωστό του νεφέλωμα και στα αριστερά του το πιο φωτεινό του άστρο, ο Σύριος. Οι περικεφαλαίες θυμίζουν μυκηναϊκά αντίγραφα που φορούσαν οι πολέμαρχοι της εποχής του Αγαμέμνονα και του Αχιλλέα. Μια μάχη εξιστορείται στους θεατές που θα ακολουθήσει. Το χρώμα της φωτιάς που προκαλείται από τα όπλα του πολέμου και οι πολεμικές ιαχές το δηλώνουν ξεκάθαρα, ενώ ο ανδρικός χορός εξιστορεί τη σχέση του πατέρα Δία με εμάς τα παιδιά του. Αυτό αναφέρεται ξεκάθαρα επίσης όταν στην αρχή του δεύτερου movement ο χορός λέει «Ζεφ Ι», που σημαίνει «Ζεφ των Ελλήνων». Ο Πλούταρχος στο έργο του «Το Έψιλον το εν Δελφείς» αναφέρεται διεξοδικά στην ιστορία του Δελφίκου Έψιλον, που παλιότερα γραφόταν και ως «Ι». Η πολυσημεία όμως της ελληνικής γλώσσας, σε συνδυασμό πάντα με το τι υπάρχει πριν αλλά και μετά στο κείμενο της μυθοδίας, μας φανερώνει πως το «Ζεφ Ι» είναι στην ουσία όχι μόνο μια ονοματική φράση, αλλά ένα ρήμα για τις ανάγκες της μυθοδίας, χωρισμένο, που φανερώνει κίνηση. Ο Δίας ζεύει τα αρματά του και ετοιμάζεται για ένα διαστημικό ταξίδι. Στη συνέχεια ο χορός χαρακτηρίζει το Δία άμεπτο και μοναδικό θεό και πως μέσα από την απεραντοσύνη του γεννήθηκε ο Έλληνας. Ύστερα τον παρακαλεί έμεσα να κοπιάσει να έλθει προς τα εδώ. Αναφέρεται στην παρούσα δέηση και αρχίζει ήδη από αυτό το σημείο να εξιστορεί την ιστορία του ελληνισμού από τότε που στη γη κυβερνούσε ακόμη ο πάπος του Δία Ουρανός. Ο χορός αναφέρεται ότι ήδη μια φορά στο παρελθόν ο Δίας ήταν εδώ και πως εδώ στην Ελλάδα είδε το φως όταν στους θεατές εμφανίζεται ένα κεντράριο σκηνοθέτη στην Ακρόπολη, φωτισμένη επίσης σε χρώματα φωτιάς. Η παράκληση εμπανεμφάνισης του Δία συνεχίζεται και αυτή τη φορά οι περικεφαλαίες αλλάζουν σύσταση, σαν να εξυγχρονίζονται, και ο χορός σταδιακά σηκώνει τα χέρια του σε στάση ηγεσίας και θέτει με απορία ένα ερώτημα. Πότε θα έρθει από εδώ προς τον πατέρα Δία? Η κάμερα ζουμάρισε μια από τις δύο άρπες, λίγο πριν εμφανιστεί στο λευκό πανί άγαλμα του Διός σε τέλεια σωματική διάπλαση. Πίσω από την άρπα διακρίνουμε τη χοροδό να έχει επίσης σηκώσει τα χέρια σε στάση ηγεσίας, βλέποντας όμως αντίθετα προς την πλευρά του χορού, σαν να τους καθοδηγεί. Το Ολυμπείο βάφεται αστραπιαία σε κατάλευκο φως, ενώ ο χορός τονίζει την ιδιότητα του Έλληνα πως είναι ένα και το αυτό με το δημιουργό τους. Ι Δία Εν, σε μετάφραση Έλληνας Δίας Ένα. Ο συνθέτης ρίχνει μια γρήγορη ματιά προς τον εφέλωμα, ενώ ο χορός συνεχίζει την ηκεσία και τα τύμπα να ηχούν σε πολεμική χρειά για λίγο ακόμη. Το movement κλείνει με ένα αναπάντητο ερώτημα. Πότε θα έρθει από εδώ προς τον πατέρα Δία? Η
Για μία λοιπόν ακόμη φορά σας υπενθυμίζουμε πώς μπορείτε να διεκδικήσετε ένα mini laptop και ένα τηλεσκόπιο απόψε. Στέλνετε λοιπόν ένα μήνυμα από το κινητό σας, γράφετε τη λέξη πύλη, αφήνετε κενό, το ονοματιπώνυμό σας και αποστολή στο 54010. Είναι μερικές φορές που πραγματικά έτσι λυπάμαι όταν τελειώνει ο χρόνος μιας εκπομπής. Είναι μερικές εκπομπές που αγαπώ ιδιαίτερα και που τις ζω και εγώ ιδιαίτερα, σαν τηλεθεατής μαζί με εσάς. Είναι μια από τις εκπομπές αυτές η σημερινή, μέσα από αυτή την υπέροχη μουσική, από αυτή τη μαγεία που ζούμε όλοι, και με τη μουσική του Βαγγέλη, αλλά και με τους στίχους αυτούς τους αρχαιοελληνικούς. Δυστυχώς όμως μας πρόκανε και η ώρα, όπως θα λέγει ο αείμνηστος Φλωράκης. Κυρία καθηγήτρια, φίλη μας, να ξεκινήσω από εσάς. Θέλω να πω ότι επειδή το σύμπαν αποτελείται από αρμονία και επειδή γνωρίζω και από τα λεγόμενα που έχει πει κατά καιρούς ο κύριος Παθανασίου και έχουν γραφτεί ότι αυτό το πιστεύει απόλυτα και επειδή μόση παιδεία διαθέτω. Υπάρχουν έργα εικαστικά, θεατρικά, μουσικά, ποιητικά που λέω θέλω να τα ξαναδιαβάσω, θέλω τον επόμενο χρόνο να με στώσει μέσα μου. Η Μυθοδία είναι ένα έργο που είπα από την πρώτη στιγμή, κυρία Χραταβέλα, και συνεχίζω να το λέω. Θέλω τουλάχιστον δύο ζωές για να μπορώ να προσεγγίσω, όχι να κατανοήσω, να προσεγγίσω. Αυτό μόνο έχω να πω. Πολύ ωραία. Πάμε σε ένα τελευταίο διάλειμμα και αμέσως μετά ο κ. Γούδης, ο κ. Ρόζογλου και ο κ. Λέκας θα κάνουν το δικό τους επιλόγο. Να σας πω λοιπόν σε εσάς που μας τηλεφωνάτε στο κέντρο μας και στην ομάδα των συνεργατών μου αυτή την ώρα και μας ζητάτε να είδε περισσότερα πράγματα από την Μυθοδία. Το ερχόμενο Σάββατο θα είναι το δεύτερο μέρος αυτής της εκπομπής, οπότε θα ακούσετε περισσότερα κομμάτια από την Μυθοδία, θα ακούσετε τον Βαγγέλη Παθανασίου να μας λέει μερικά πράγματα και θα ακούσετε και κάποια ανάλυση που θα γίνεται για τους στίχους της Μυθοδίας και το μήνυμα που κρύβουν αυτοί οι στίχοι. Κύριε Γούδη, μας είπατε πριν ότι ο καθένας μπορεί να ερμηνεύει τους στίχους όπως νομίζει. Τελικά υπήρχαν ή δεν υπήρχαν μυστικοί στίχοι στη Μυθοδία? Και για να βοηθήσω την ομάδα η οποία συμπαθής μου είναι η προσπάθειά της, θα ήθελα να πω, να αναφερθώ σε τρία σημεία. Το ένα, να ψάχνουν για κώδικες και νοήματα, θα να το ψάξουν ακόμα και στην αισθητική και την οπτική, ακόμα και στην ετικέτα και αυτό που έδειξαν με τα κράνη, επανειλημμένως το δείξατε κι εσείς. Εάν το δει κανείς σαν στερεόγραμμα, και υπάρχει μια τεχνική να δείτε αυτό το οποίο βλέπετε δυσδιάστατο, θα δείτε ότι υπάρχει βάθος μέσα εδώ. Mm. Είναι μια εικόνα και ας ψάξουν όχι μόνο αυτό, αλλά και τα δυσδιάστατα, τα οποία στην ουσία είναι τρισδιάστατα, όσα είναι επαναλαμβανόμενες εικόνες. Το δεύτερο και ίσως σημαντικό για την δική τους έτσι οπτική, χωρίς να σημαίνει ότι συμφωνώ, δεν βλέπει τον Ορίωνα, εκεί που είπαν ότι βλέπει τον Ορίωνα, βλέπει τον Δία. Mm. Με ποια έννοια? Ότι ο Ορίωνας κυνηγάει τις Πλειάδες, που είναι 7 όμορφες κοπέλες και από πίσω έχει 2 σκύλους, ο ένας είναι στον ένα ανήκει ο Σύριος. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι βγαίνει ο Δίας υπό μορφή Ταύρου και εκείνο ο αστερισμός του Ταύρου και σταματάει τον Ορίωνα. Στο όταν βλέπουν προς την διεύθυνση του Ορίωνα, στην ουσία βλέπουν τον Δία υπό μορφή Ταύρου. Και το τρίτο είναι το ενδελφής ή και το έψιλον. Το έψιλον ακόμη και στα μαθηματικά σαν συμβολισμός σημαίνει υπάρχει. Mm-hmm. Είναι λοιπόν η ύπαρξης. Αλλά πιστεύω ότι το σημαντικό και ένα μήνυμα που θα πρέπει να περάσει, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον για το θέμα της Μυθοδίας, είναι ότι πρόκειται περί αρχαίας ελληνικής μουσικής. Πρωτότυπης μεν, αλλά αρχαίας ελληνικής μουσικής ως προς την κλίμακα και την τονικότητα και όλα τα συμπαραγωγικά. Γι' αυτό ακούγεται ιδιαίτερα, δεν θυμίζει τίποτα σύγχρονο. Δηλαδή, προσέξτε τη διαφορά. Δεν είναι η Ρωμιοσύνη που την κλαις, γιατί λέει μη την κλαις, αλλά στην ουσία όλη αυτή η βυζαντινολογία και όλη η σύγχρονη μουσική μέχρι και τις μέρες μας είναι ένας θρήνος για τα χαμένα. Εδώ είναι μολόν λαβέ, είναι αυτό που ήμασταν και αυτό που θα πρέπει να γίνουμε. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι στατιστικές για τη Μυθοδία έδειξαν ότι αρέσει πάρα πολύ σε πολύ μικρά παιδιά, ναι, ναι. 7-8 χρονών. Ναι. Και ένα τελευταίο και κλείνω, ότι ο Παπαθανασίου αποτελεί ένα ζωντανό παράδειγμα του πώς θα πρέπει να υπάρχουμε. Δεν ψωμιζόμαστε εις βάρος των προγόνων μας
επανερχόμενοι και υμνώντες τους προγόνους μας, παράγουμε πρωτότυπο έργο και γι' αυτό εκτιμάται και αυτή είναι η πραγματική σύγχρονη ελληνικότητα, αν θέλουμε κάπου να πορευτούμε σήμερα. Κύριε Τζόζογλου, εσείς συντομία βεβαίως. Από αυτό το αριστούργημα, πραγματικά, σαν άνθρωπος και σαν ηθοποιός, τι κρατάτε και τι θα θέλατε να μεταφέρετε πλέον σε αυτούς οι οποίοι θα ακολουθήσουν? Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι για τον Βαγγέλη Παπαθανασίου και τη μυθοδία, έτσι όπως το άκουσα, μία φράση αρχαία είναι. Ήτο προσέτει εκείνο το άριστο. Ήτο ελληνικός. Τα άλλα το Θεόν. Είχαν τέτοιο βάθος, τέτοια πνευματικότητα. Η λέξη ελληνικός είναι τελείως διαφορετικό να είσαι Έλλην και ό,τι αυτό έχει μέσα της αυτή η έννοια και τελείως διαφορετικά Έλληνας. Πρέπει να ξαναθυμηθούμε ο κάθε άνθρωπος είναι Έλληνας. Και εμείς που έχουμε όλο αυτό το βάρος το να είμαστε νέο Έλληνες, το οποίο κατά κάποιο τρόπο πρέπει να το ξανακερδίσουμε για να γίνει ο κύκλος. Τα πράγματα στην ουσία ποτέ δεν ξεκινήσαν και ποτέ δεν τελειώσανε. Δεν υπάρχει χρόνος, δεν υπάρχει χώρος. Αλλά πρέπει εμείς ως άνθρωποι να τα ξαναθυμηθούμε, να περάσουμε και να τα ξανακερδίσουμε. Ο Βαγγέλης έδειξε το δρόμο. Ναι. Κύριε Λέκα, μαθηματικός, μουσικός, αριθμοί, μάλιστα, μια γλώσσα που μπορεί να μας πάει να μας ταξιδέψει πάρα πολύ μακριά. Εντάχει και εσείς, πραγματικά θα μπορέσουμε, μάλλον συγγνώμη, από τη μυθοδία, εκτιμάτε ότι βάσει όσων είδατε, περάστηκε κάποιο μήνυμα προς τα εκεί έξω ή εν πάση περιπτώσει ακόμη στον κόσμο που την παρακολούθησε? Το μήνυμα αυτό το οποίο μπορεί να περάστηκε μέσα από αυτή τη μουσική είναι ένα μήνυμα που ενυπάρχει στη μουσική, απλώς ορισμένοι το γνωρίζουν και άλλοι όχι. Ξέρετε, να πω πάρα πολύ σύντομα ότι σε κάποια διάλεξη είχα πει ότι είναι ο Έλληνες, παρά όντως να κλαίνε όπως λένε και οι φίλοι εδώ, ίσως πρέπει να αρχίσουν να παράγουν αυτά τα οποία παρήγαν και οι προγονείς τους και στη συνέχεια να είναι αντάξιοι τους. Έχω μιλήσει με τον κύριο Παπαθανασίου απάνω σε αυτό το θέμα και έχουμε συμφωνήσει ότι όταν καταπιανόμαστε με αρχαία θέματα, καλό είναι να ξέρουμε τη θεωρία της αρχαίας μουσικής κτλ. Υπάρχουν μελετητές, είναι πολλά πράγματα γνωστά αντίθετα με ό,τι πολλοί πιστεύουν. Ο κύριος Παπαθανασίου ξέρει πολλά από αυτά και εγώ τα ακούω στη μουσική του. Το έχουμε κάνει επανειλημμένως. Τα παιδιά αρέσκονται διότι η γλώσσα των αριθμών μιλάει βιωματικά και νομίζω και εγώ προσωπικά όταν κάνω μουσικές σε τραγωδίες, σε κωμωδίες κτλ. Προσπαθώ να το ακολουθήσω. Το έχω δει να λειτουργεί αυτό. Λειτουργεί όσοι το κάνουμε. Βλέπουμε ότι βγαίνει στο κοινό μέσα από μια υπερβατική κεραία που δεν ξέρει και το ίδιο τι είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς αυτή η ωραία βράδυ τελείωσε εδώ πέρα. Αυτή η πολύ ωραία νύχτα τελείωσε εδώ πέρα. Απλώς σας υποσχόμαστε ότι και το ερχόμενο Σάββατο θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια προσέγγισης της μυθοδίας και μια ωραία βραδιά θα μπορούσε να κλείσει εάν δεν είχαμε και τα δώρα μας και για εσάς που μας βλέπετε και για τους φίλους που είναι εδώ πέρα κοντά μας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε καταρχήν για τους τυχερούς του λάπτοπ και του τηλεσκοπίου. 8.012 τηλεθεατές μετήχαν από τις 12 το βράδυ μέχρι πριν από λίγη ώρα στην κλήρωση για το τηλεσκόπιο και το mini λάπτοπ. Πέστε μου έναν αριθμό, κυρία Τζάνι, από το 1 μέχρι το 8.012. 3.015. Να πούμε 3.015. Βρείτε σε ποιον ανήκει αυτό το νούμερο για το τηλεσκόπιο. Μάλλον για το mini λάπτοπ, για το τηλεσκόπιο, θα μας πει το νούμερο ο κ. Γκούδης. 2012. Περίμενα. Ήμουν βέβαιος. 2012. 2012. 2012 για το τηλεσκόπιο. Με αυτό, κύριε Γκούδη, θα ψάχνουν να βρουν τον μεκομίτη ακριβώς. Και μέχρι να βρούμε τους τυχερούς τηλεθεατές, πέστε μου, κύριε Τζόρτζογλου, ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 25. 8. 8. 8 είναι η κυρία Σοφία Πιερίδου. Εσείς κερδίζετε ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Είναι από τις εκδόσεις ψυχογιού του Hans Jung, «Η αρχή των πάντων, φυσικές επιστήμες και θρησκεία». Και πέστε μου και εσείς, κύριε Λέκα, ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 25. 24. Το 24, ο κύριος Νίκος Σεβδαλής. Εσείς κερδίζετε το άλλο βιβλίο από τις εκδόσεις ψυχογιού, Bernard Cornwell, Excalibur. Πάρε την κολλάση. Λοιπόν, λάπτοπ, πέστε μου. 3.015 και 2012. Πώς?
Σουέρες, Γεράσιμος Σουέρες, είναι ο τυχερός του mini laptop. Τα τέσσερα τελευταία ψηφία του κινητού του είναι 88-57. Και για το τηλεσκόπιο, Κατερίνα Κουτουλάρη, τυχερή τηλεθεάτρια, 0576, τέσσερα νούμερα τα τελευταία του κινητού του τηλεφώνου. Τη Δευτέρα θα επικοινωνήσετε μαζί σας εσείς με τους δύο τυχερούς ή γραμματέας μου για να σας παραδώσουμε τα δώρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας αυτό το βράδυ και εσάς. Καλό ξημέρωμα να έχουμε. Καλό σας βράδυ.